Πότε μπορούμε να πούμε ότι μια δίαιτα είναι επιτυχημένη? Παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο ο ασθενής ο ίδιος να έχει αποφασιστικότητα και να είναι σίγουρος για το πόσο πολύ θέλει να δυνατήσει. Βλέπουμε λοιπόν στην καθημερινότητά μας ότι αν κάποιος είναι αποφασισμένος και το θέλει πολύ και το έχει δουλέψει πολύ στο μυαλό του για να χάσει τα κιλά που θέλει, η δίαιτα σαφέστατα θα είναι πολύ επιτυχημένη και το αποτέλεσμα θα είναι πολύ καλό. Ποιοι παράγοντες δημιουργούν μια διατροφή στα μέτρα μας? Βλέπουμε στην καθημερινότητά μας και έρχονται στα χέρια μας πάρα πολλές διατροφές. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να δώσουμε εξατομίκευση σε ένα διαιτολογικό πλάνο. Αυτό που συμβαίνει και είναι σωστό να γίνεται είναι το εξής απλό. Πρέπει να κρατάμε ένα γιατρικό διατροφικό ιστορικό στον ασθενή μας, πρέπει να κάνουμε κάποιες εργαστηριακές εξετάσεις αίματος, πρέπει να κάνουμε κάποιες μετρήσεις με ειδικούς αναλυτές σώματος, να έχουμε λοιπόν ένα εμπεριστατωμένο ιστορικό για να βγάλουμε μια δίαιτα σωστή, με εξατομίκευση και με ορίζοντα και σωστό πλάνο. Όταν φτάσουμε στο επιθυμητό βάρος, πώς το διατηρούμε? Βλέπουμε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό στη δουλειά μας ανθρώπων που έχουν χάσει κιλά και στην πορεία σταματάνε απότομα τη διατροφή τους. Γνωρίζουμε και γνωστικά αλλά και σε ποσοστό ότι ένα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού που κάνει δίαιτες μέσα σε ένα γρήγορο χρονικό διάστημα, σχεδόν το 60 με 70% έχει επαναπρόσληψη του σωματικού του βάρους. Αυτό οφείλεται στο ότι δεν αλλάζουν τις διατροφικές τους συνήθειες και δεν αλλάζουν τη διατροφική τους παιδεία, με αποτέλεσμα να ξαναπαίρνουν τα κιλά τους.